εξελίξεις στην καρδιολογία και καρδιοχειρουργική, εξελίξεις που έχουν αναπτύξει τεχνικές που θυμίζουν NASA, θα το δείτε γιατί το λέω αυτό, δίνουν πραγματικά λύσεις σε όλους μας, στους ασθενείς, παντού. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο τον κύριο Στρατή Πατακό, Διευθυντή Καρδιοχειρουργό στο Νοσοκομείο Υγεία. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε Υγεία. Και τον κύριο Κωνσταντίνο Σπάρια, επεμβατικό καρδιολόγο, Διευθυντή Τμήματος Διαδερμικών Βαλβίδων στο Νοσοκομείο Υγεία. Καλώς ήρθατε κι εσείς. Καλώς σας βρήκα. Κύριε Σπάρια, πόσο μπορεί να επηρεάσει το άγχος στην καρδιά? Το λέγαμε και πριν. Για το άγχος. Το άγχος, σαν άγχος ειδικά, δεν είναι μέσα στους κυρίως παράγοντες στεφανίας νόσου. Αλλά η πείρα μας και η επαφή μας με τους ασθενείς έχει δείξει ότι ο εσωστρεφής, ο αγχωτικός άνθρωπος επιδεινώνει τα πάντα. Μέσα σε όλη την επιδείνωση βλέπει κανείς ότι και στη στεφανία νόσο έχει μεγαλύτερο μερίδιο. Μη σας πω ότι βλέπουμε και ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν κανένα από τους μεγάλους παράγοντες. Δεν είναι καπνιστής, δεν έχει κληρονομικό, δεν έχει διαβήτη. Κι όμως μόνο η εσωστρέφεια και η κατάθλιψη τον έφτασαν να έχει μια σημαντική στεφανία νόσο. Έτσι λοιπόν το άγχος δεν κάνει πουθενά καλό. Ναι, και θα δούμε μετά, να πούμε στους τηλεθεατές, θα δείτε μετά και κάποια συμπτώματα που πραγματικά μας πανικοβάλλουν και πάμε και στο γιατρό, πάμε στους ειδικούς εδώ και λέμε πω κάτι έχω με την καρδιά μου και τελικά είναι αθώα συμπτώματα. Θα τα δούμε στη συνέχεια αυτά. Θέλω όμως να σας ρωτήσω το εξής. Θεωρώ ότι εσείς οι ειδικοί επιστήμονες που ασχολείστε με την καρδιά έχετε κάνει τόσο σημαντικά βήματα που πλέον περπατάτε στο φεγγάρι. Έχετε φτάσει στο φεγγάρι, το έχετε κατακτήσει. Και μάλιστα θα πω ένα παράδειγμα για να το καταλάβουν και τηλεθεατές μας, κύριε Σπάρια. Η στεφανιογραφία που όλοι την φοβόμασταν πριν μερικά χρόνια, που όλοι θεωρούσαμε ότι είναι μια σοβαρή διαγνωστική εξέταση, τώρα πλέον είναι κάτι απλό. Σωστά. Είναι κάτι απλό, είναι σαν μια φωτογράφηση. Δεν έχει καμία σχέση με τη στεφανιογραφία όπως γινόταν πριν κάποιες δεκαετίες. Πλέον γίνεται από την κερκιδική αρτηρία του χεριού. Από το χέρι. Από το χέρι. Που σημαίνει ότι δεν υπάρχει ξάπλωμα, κινησία, βάρη και όλα αυτά που υπήρχαν παλιότερα. Ο ασθενής αμέσως περπατάει και σε 4 ώρες, αν η στεφανιογραφία είναι απλά διαγνωστική, φεύγει από το νοσοκομείο. Επομένως θα το δούμε σαν μια φωτογράφηση των αρτηριών της καρδιάς, η οποία είναι ακίνδυνη, δηλαδή η πιθανότητα να υπάρξει κάποιο πρόβλημα επιπλοκής στη στεφανιογραφία είναι σχεδόν όπως να περπατάς στη βροχή και να πέσει μια στραπή πάνω σου. Είναι πολύ σπάνιο. Αυτά όσον αφορά στη διαγνωστική εξέταση που είναι η βασική, η στεφανιογραφία, έτσι, για σας, τους επεμβατικούς καρδιολόγους. Κύριε Πατακέ, όμως, ακόμα και σοβαρές καταστάσεις, και εκεί είναι το στοίχημα που έχετε κερδίσει, μπορούν πλέον να αντιμετωπιστούν με αυτή την τεχνολογία που θυμίζει NASA. Σοβαρές καταστάσεις και εκεί δίνεται λύσεις. Είναι πραγματικότητα αυτό, γιατί εμείς δεν είχαμε καταλάβει ότι ενώ χειρουργούσαμε πάρα πολύ την προηγούμενη δεκαετία, χειρουργούσαμε πολύ. Ναι. Εν τούτης, ένας σημαντικός αριθμός ασθενών δεν είχε καμιά πιθανότητα να χειρουργηθεί, γιατί ήταν υπερήλιξ, ήταν ασθηματικός, ήταν διαβητικός, είχε συνοσιρότητες που λέγονται, δηλαδή και άλλες καταστάσεις που απαγόρευαν την εγχείρηση. Έτσι λοιπόν αυτούς τους βγάζαμε από τους υποψηφίους ασθενείς που μπορούν να χειρουργηθούν. Σήμερα όμως, εφόσον πάλι 8 στους 10, οι 9 στους 10 θα χειρουργηθούν όπως τότε, αυτό το 10 με 20% ασθενών, μην πω και παραπάνω, γιατί όσο περνούν τα χρόνια βλέπουμε ότι περισσότερους ασθενείς είχαμε αρνηθεί την εγχείρηση. Αυτοί οι ασθενείς θα μπορούν να υποβληθούν την εγχείρηση είτε διαδερμικά, από τη μυριαία αρτηρία, αποκλειστικά από τους καρδιολόγους, ή με σύμπραξη με τους καρδιοχειρουργούς με μικρές τομές. Μια τομή 4 εκατοστών μας πάει στην αορτική βαλβίδα, όπου η αορτική βαλβίδα μπορεί να αντικατασταθεί με μια τομή 4 εκατοστών. Ήρθα λοιπόν εγώ. Ήρθα εκεί που δράτε, στο χειρουργείο, στο νοσοκομείο Υγεία, και μπήκαμε μαζί σε μια επέμβαση αντικατάστασης βαλβίδας για να δείξουμε και στον κόσμο πόσο απλό είναι. Να το δούμε. Θα μπούμε σε ένα χειρουργείο για την αντικατάσταση αορτικής βαλβίδας διαδερμικά. Θα δείτε πόσο απλή είναι η διαδικασία πια με την εξέλιξη της επιστήμης, αλλά πρέπει να φορέσουμε ειδική στολή. Ειδική στολή για την ακτινοβολία που υπάρχει μέσα. Με μόλιβδο. Με μόλιβδο. Αυτό είναι για το θηροειδή. Είναι για το θηροειδή αυτό. Βαριά. Ναι. Είμαστε σε
ένα υβριδικό χειρουργείο, που σημαίνει ότι είναι ένα χειρουργείο πολύ εξελιγμένο, έτσι. Ναι, πιστεύω ότι είναι ίσως το μοναδικό χειρουργείο που κατορθώσαμε να έχουμε στη χώρα μας. Είναι ό,τι πιο εξελιγμένο έχει σήμερα η τεχνολογία. Και είναι ένα χειρουργικό δωμάτιο συνύπαρξης καρδιολόγων, καρδιοχειρουργών. Ναι. Άρα μπορούν να γίνουν ταυτόχρονα πολλές επεμβάσεις και από ό,τι βλέπω και το μηχάνημα μπορούν να γίνουν μέχρι και εξονικές. Μπορούν να γίνουν τα πάντα. Ορισμένοι ασθενείς δεν μπορούν να χειρουργηθούν κανονικά. Δηλαδή έχουν αντενδείξεις. Τι κάνει λοιπόν τώρα αυτή τη στιγμή ο κύριος Πάλιας? Είναι στην μυριαία αρτηρία, έχει καθητηριαστεί η μυριαία αρτηρία, θα ανέβει ένα οδηγό σύρμα το οποίο θα φτάσει στο επίπεδο της αορτικής βαλβίδος και μέσα από αυτό το σύρμα θα οδηγηθεί μια καινούρια βαλβίδα η οποία θα εκπτυχθεί μέσα στην ήδη υπάρχουσα βαλβίδα. Πρόσεξε ότι ούτε καν το μη δεν γίνεται. Μπαίνει δηλαδή σαν να πρόκειται να γίνει μια απλή στεφανιογραφία. Μια απλή στεφανιογραφία. Ένα κέντημα της μυριαίας αρτηρίας. Ναι. Μέσα σε ένα μισάωρο η κυρίως. Ακριβώς. Κυρίως η διαδικασία είναι μισή. Περισσότερο είναι η προετοιμασία του ασθενούς παρά η όλη διαδικασία. Κύριε Σπάρια, βλέπουμε τη βαλβίδα, έτσι, η οποία είναι πάρα πολύ μικρή. Εξηγήστε μας λίγο τι θα γίνει τώρα από εδώ και πέρα. Αυτό είναι ένα είδος διαδρομικής βαλβίδος, από τα πιο συχνά χρησιμοποιούμενο. Είναι αυτοεκτισσόμενη, δηλαδή η κατασκευή του stent που βλέπετε, του μεταλλικού, είναι τέτοια ώστε πάντοτε θα λάβει αυτό το σχήμα που βλέπετε τώρα όταν μπει μέσα στο σώμα του ασθενή. Θα ανοίξει δηλαδή. Θα ανοίξει και θα γίνει όπως το βλέπετε τώρα. Θα δείτε επίσης τώρα πως ο Δημήτρης θα την πάρει. Βλέπετε μέσα τις τρεις γλωσσίνες, είναι βιοπροσθετικές, από χείριο περικάρδιο. Από χείρο, Αυτές ανοιγοκλίνουνε και το stent είναι απλά το στήριγμα σε όλη τη βαλβίδα. Αυτό λοιπόν τώρα θα συμπιεστεί πάνω στον οδηγό καθετήρα που βλέπετε εδώ. Θα μπει μέσα σε μια κάψουλα που έχει αυτός ο οδηγός καθετήρας. Θα προωθηθεί στην καρδιά και εκεί θα απελευθερωθεί και θα πάρει πάλι αυτό το σχήμα που βλέπουμε τώρα. Αν τη γραμμή του 4 είναι στο πικ τότε η βαλβίδα είναι στο 0. Έτσι. Άρα θα πρέπει να είναι λίγο πιο κάτω. Εκεί. Εδώ είμαστε καλά. Είμαστε ακριβώς στο 4 στο πικ εκεί που θέλαμε. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Τόσο γρήγορα. Εδώ είχαμε άριστα αποτελέσματα. Άρα, μέσα σε μισή ώρα πάει. Μέσα σε μισή ώρα ο ασθενής έχει τελειώσει. Καινούρια καρδιά. Τοποθέτηση καινούριας, όχι καινούρια καρδιά, τοποθέτηση καινούριας αορτικής βαλβίδος. Ως λειτουργία το λέω. Ως λειτουργία καινούρια καρδιά. Λοιπόν, μου λέγατε τώρα κατά τη διάρκεια του βίντεο ότι πραγματικά το επιβεβαιώνει και ο ασθενής μετά, ότι ήταν τόσο απλό, τόσο αποτελεσματικό. Δηλαδή εγώ, να σας πω, συγκλονίστηκα του πόσο απλά δώσατε λύση σε αυτόν τον άνθρωπο. Επί της ουσίας καινούργια καρδιά. Τώρα βέβαια να τονίσουμε ότι αυτός ο ασθενής ήρθε σε μένα να χειρουργηθεί κανονικά. Οπότε αυτό που κάνω τώρα είναι ότι υποστηρίζουμε παλιά αντίπαλο στρατόπεδο και αυτή τη στιγμή μαζί. Δηλαδή αυτός ήρθε να χειρουργηθεί και εμείς του λέμε ότι επειδή είσαι υψηλού κινδύνου, ας μην χειρουργηθείς, πήγαινε στη δίπλα πόρτα. Αλλά η δίπλα πόρτα είναι μαζί αυτή τη στιγμή. Συνεργάζεστε. Είναι συνεργασία. Ο κύριος Πάριας και εσείς. Συνεργαζόμαστε. Αλλά παλιά θα ήταν αδιανόητο ότι ο καρδιοχειρουργός θα το στείλει να μην χειρουργηθεί. Αλλά αυτή τη στιγμή που έχει η ασφάλεια του ασθενούς. Για το καλό του ασθενούς θα κάνετε όλα. Για το καλό του ασθενούς και το ευρεδικό χειρουργείο εκεί που σας δίνει αυτή τη δυνατότητα να συνεργάζεστε και πραγματικά να είσαστε τόσο αποτελεσματικοί για να βελτιώνετε η ζωή και η καθημερινότητα των ανθρώπων αυτών. Έτσι είναι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε κάποια γραφικά. Είναι αυτό που βλέπαμε προηγουμένως ως πλάνα στο χειρουργείο. Εδώ είναι τα γραφικά. Είναι του πόσο εύκολα... Να. Είναι αυτό το... Σύρμα που ανεβαίνει. Καθετήρας, σωστά. Αυτός. Ναι, που μπαίνει. Άρα ανεβαίνει από την αορτή, μπαίνει από την αρτηρία του ποδιού και μετά πάνω σε αυτό το σύρμα προωθείται αυτή η βαλβίδα που είδαμε προηγουμένως ζωντανά. Εδώ τη βλέπετε σαν animation. Ναι. Πηγαίνει στην περιοχή της στενωμένης αορτικής βαλβίδας. Φουσκώνει. Φουσκώνει πρώτα τον μπαλονάκι ώστε να σπάσει το ασβέστιο και να την προετοιμάσει για τη βαλβίδα. Ναι. Και μετά βλέπετε ότι ακολουθεί η βαλβίδα πλέον αυτή καθ' αυτή. Αυτή είναι η βαλβίδα, κύριε Σταγιά.
Με ένα μεγάλο σωληνάκι για να χωρέσει από μέσα, είναι περίπου μισό πόντο. Ναι, αυτός ο καθετήρας δεν είναι 5 εκατοστά. 5 χιλιοστά. 5 χιλιοστά είναι. Μισός πόντος. Μισός πόντος, τίποτα δεν είναι. Και εδώ βλέπουμε την τοποθέτηση της βαλβίδας, η οποία πόσο είναι? Η διάμετρη της βαλβίδας είναι από 20 έως 30 χιλιοστά. Εξαρτάται από το μέγεθος που έχει η ανατομία του κάθε ανθρώπου. Και μου κάνει εντύπωση του πώς επιδιορθώνεται έτσι εύκολα την καρδιά. Είναι ένα πράγμα σαν το στυλό αυτό που... Σωστά. Αυτό το πράγμα. Με ένα στυλό επί της ουσίας που μπαίνει μέσα στο σώμα μας και μπορεί να επιδιορθώνει ακόμα και σοβαρά προβλήματα σε ανθρώπους που αλλιώς δεν θα μπορούσαν να χειρουργηθούν αν δεν κάνατε εσείς τα τόσο σημαντικά. Να πούμε όμως ότι πάλι το 80% γιατί το βλέπει κάποιος απλό έτσι και λέει τότε εγώ γιατί να χειρουργηθώ. Να πούμε ότι το 80% πάλι θα χειρουργηθεί διότι η εγχείρηση καρδιάς αποτελεί σήμερα ακόμα τον golden standard γιατί εκεί βγαίνει η βαλβίδα, μπαίνει καινούρια βαλβίδα. Έτσι το 80% θα χειρουργηθεί. Το 20% των ασθενών θα πάει εκεί. Που δεν μπορεί να χειρουργηθεί θα κάνει αυτό. Και πάλι όμως και εσείς στις ανοιχτές επεμβάσεις έχετε εξελιχθεί πολύ. Δεν το συζητάμε. Λοιπόν, πάμε στην κάρτα γιατί χρωστάμε στους τηλεθεατές αυτό που λέγαμε πριν για τα συμπτώματα που δεν είναι κάτι σοβαρό για την καρδιά, γιατί ο κόσμος πανικοβάλλεται και έρχεται σε εσάς. Να δούμε λοιπόν την κάρτα, ποια συμπτώματα μας πανικοβάλλουν και θα μου εξηγείτε. Νιώθω την καρδιά μου να χτυπάει πολύ γρήγορα και δυνατά. Κύριε Σπάρια, είναι κάτι που πρέπει να ανησυχούμε γι' αυτό? Είναι κάτι που όλοι το έχουμε στη διάρκεια της ζωής μας και πολλές φορές. Τις περισσότερες φορές απλώς σημαίνει άγχος ή μετά από γυμναστική που έχουμε κάνει, αν ανέβουμε σκάλες, δηλαδή είναι αποδεικτικό δραστηριότητας. Τώρα, σε περίπτωση που έχουμε κάποια τέτοια συμπτώματα σε ηρεμία, τότε τις περισσότερες φορές δεν είναι κάτι σημαντικό. Αν είναι επαναλαμβανόμενα θα πρέπει να αναζητήσουμε τουλάχιστον μία φορά ιατρική συμβουλή. Το γιατρό να γίνει ένα βασικό check-up για να αποδειχθεί ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Αισθάνομαι ένα συνεχές κάψιμο στο στήθος εδώ και 2 μέρες. Εντάξει, αν ήταν 2 μέρες ο ασθενής δεν θα υπήρχε, αν ήταν έμφραγμα 2 μέρες. Άρα λοιπόν το 2 μέρες είναι σχεδόν αθωωτικό. Αλλά στην ιατρική δεν υπάρχει τίποτα απόλυτο, είναι σχεδόν αθωωτικό. Δεν μπορεί να πονάς 2 μέρες και έναν έμφραγμα. Ψάξε να δεις ισοφάγο, κρυολόγημα, νευραλγία κτλ. Επί επιμονής πάλι στον καρδιολόγο. Πονάω στο στήθος αριστερά ή πίσω στην πλάτη, κύριε Σπάρια? Αυτό έχει να κάνει περισσότερο με το ρίσκο που έχει κάθε ασθενής να έχει κάποιο πρόβλημα καρδιολογικό. Επομένως, σε ένα νέο ασθενή, σε μια γυναίκα, σε ένα νέο άνθρωπο, σε μια γυναίκα, το ρίσκο αυτό να είναι καρδιακό είναι πάρα πολύ μικρό. Σε κάποιον όμως πιο ηλικιωμένο που έχει διάφορους παράγοντες κινδύνου, κάπνισμα, χολυστερίνη κτλ., ένα τέτοιο σύμπτωμα θα μπορούσε να σηματοδοτήσει κάποιο πρόβλημα στη θάγχης. Επομένως, αν επιμένει όμως, σίγουρα, αν επιμένει και αν είναι επαναλαμβανόμενο. Ωραία. Κοιμάμαι και ακούω την καρδιά μου, κύριε Πατακέ. Εντάξει, αυτό είναι συνήθως σε ανθρώπους οι οποίοι δεν θέλουν να ακούν στη σύζυγό τους. Νομίζω ότι αυτό είναι εντελώς αθώο. Εστιάζουν την προσοχή τους, είναι άνθρωποι φοβικοί. Κοιμάμαι και ακούω την καρδιά μου σημαίνει ότι υπάρχει η καρδιά σου, αλλά μη φοβάσαι. Δεν είναι ανησυχητικό το αυτό. Όχι, σημαίνει σου δίνει το παρόν ότι η καρδιά σου υπάρχει. Λοιπόν, νομίζω ότι λύσαμε και αυτές τις απορίες και θέλω να πούμε και στον κόσμο ότι σε κάθε περίπτωση δεν πρέπει να ανησυχεί. Ό,τι και να συμβαίνει με την καρδιά του, γιατί δίνετε εσείς τις λύσεις. Ναι, το τρίτο, αν μου επιτρέπετε, στο τρίτο σύμπτωμα, πονάω στο στήθος αριστερά πίσω από την πλάτη, αυτό μην τους δώσουμε αθωωτικό εκεί, γιατί αυτός που πονάει δεν πρέπει να περιμένει την άλλη μέρα, πόνο στο στήθος. Ιδίως πίσω στην πλάτη. Μπορεί να είναι ψήξη όμως. Μπορεί, αλλά αυτό μην πει νόμιζε ότι ήταν ψήξη και τα αφήσει να πάθει έμφραγμα. Και εμείς το έχουμε πει τηλεοπτικά. Δηλαδή, το τρίτο σύμπτωμα, καλά είναι αν είναι ασθενής υψηλού κινδύνου ή μέσου κινδύνου, να πάει γρήγορα στο γιατρό, γιατί αυτό μπορεί να εξελιχθεί σε έμφραγμα. Εντάξει, καλά κάνετε και το διευκρινίσετε. Το τρίτο δεν με πολύ αρέσει για αθώο. Εσείς ό,τι πείτε. Το τρίτο. Υποψία. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πατακή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω τον κύριο Πατακό και τον κύριο Σπάρια. Να είσαστε καλά, γιατί μας είπατε πάρα πολλά και ενδιαφέροντα. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα.